Ελληνικά με την Αθηνά. Η μέρα μου. Η ώρα είναι 8 το πρωί. Το ξυπνητήρι χτυπάει. Ξυπνάω. Σηκώνομαι από το κρεβάτι. Κάνω ντους. Πλένω τα δόντια μου. Τρώω πρωινό και διαβάζω τις ειδήσεις. Πίνω καφέ. Η ώρα είναι 9 παρατέταρτο. Πηγαίνω στο σχολείο. Το μάθημα ξεκινάει στις 9:30. Διαβάζω. Η ώρα είναι 12 το μεσημέρι. Τρώω μεσημεριανό. Το μάθημα τελειώνει. Πηγαίνω στο σπίτι με το λεωφορείο. Είμαι κουρασμένος. Είμαι κουρασμένη. Ξεκουράζομαι. Μαγειρεύω. Κάνω τα μαθήματά μου. Κάνω τις ασκήσεις μου. Βλέπω τηλεόραση. Τηλεφωνώ στον φίλο μου. Τηλεφωνώ στην φίλη μου. Διαβάζω ένα βιβλίο. Η ώρα είναι 1 τη νύχτα. Κοιμάμαι. Ευχαριστώ πολύ.